Και φίλοι, καλησπέρα σας για την εξαναβολής αγωνιστική, την 11η του πρωταθλήματος της Master League. Σήμερα το παιχνίδι είναι ανάμεσα στους Brazzers και τους Griffins. Οι Brazzers ξεκινάνε το παιχνίδι με το νούμερο 8 ο Πίλτσης, με το νούμερο 13 ο Θελουφάκος, με το νούμερο 15 ο Δημητριάδης, με το νούμερο 3 ο Πολυχρονόπουλος και με το νούμερο 14 ο Χάιτος. Και οι Griffins ξεκινάνε με το νούμερο 0 ο Κιαχόπουλος, με το νούμερο 4 ο Σπυρόπουλος που παίρνει στούτε πριν από τον αφήσει, με το νούμερο 1 ο Κοτσόλης, με το νούμερο 44 ο Κελεπούρης και με το νούμερο 9 ο Βιλτανιώτης. Πάνω το Δρυβάκο, τελειώνει τη φάση άστοχα. Δρυβάζει ο Σπυρόπουλος. Καχοπουλός. Τα ρίγια 3 και ξαναεστοκεί. 0-6. Με τις ισοβαθμίες εδώ λοιπόν οι Jokers πριν κερδίσανε τους τέταρτους στην βαθμολογία, οπότε ο όμιλος έχει μεγάλο ενδιαφέρον για το, πιστεύω και οι δύο ομάδες έχουν παραμείνει στην κατηγορία, αλλά το θέμα είναι ποιος θα πάρει την θέση στα play-off, δηλαδή ποιος θα μπει στην τετράδα. Τις ισοβαθμίες λίγο, ο Βράκος γυρνάει ωραία όμως στο κύριο πάνω, τον Κοτσόλη, ο οποίος ανεβάζει μπαλά. Λόπουλος. Καχόπουλος. Βρήκε τον Κελεπούρη. Αλλά παραμένει για τους Griffins. Αναφέρει ο Καχόπουλος. Τάγεται ο Βιλτανιώτης, κουτάρει για 3 και ευστοχή και αυτός. 3 σερί τρίποντα από τους Griffins, πολύ δυναμικό ξεκίνημα, 0-9. 3 στα 3 τρίποντα για την ομάδα των Griffins. Καστή Δημητριάδης το σκέφτηκε, το πήρε για 2 και το έβαλε. 2-9. Πάνε που βγήκε ο Κοτσόλης, αλλά δεν τον σταμάτησε. Να έχει αυτά τα γλυκά σουτάκια ο Δημητριάδης, θα το δείχνει από την αρχή του παιχνιδιού. 2-9. Κοπλός. Επιθετικό φάουλ πάνω στον Πολυχρονόπουλο. Βγάζει έξω το Δημητριάδη, 45 σουτάρι για 3. Αστοχή, rebound από ποιον, από τον Κοτσόλη. Σπυρόπουλος, Βιτανιώτης. Κοτσόλης. Σπυρόπουλος σταμάτησε, Κοτσόλης. Πάλι ο Σπυρόπουλος, σουτάρι για 3. Αστοχή, rebound από ποιον, τον Χαϊτό. Και φάουλ από τον Βιτανιώτη. Σε επαναφέρει. Ανεβάζει ο Χάιτος. Τους Brazzers. Φίλτσις. Ο Δημητριάδης περιμένει την κορυφή για 3. Τώρα θα πάει μπαλά. Πήγε 45 προς πίσω και στο Κοτσόλι βρήκε διάδρομο. Τελείωσε τη φάση εύκολα. Και το 4-9. Εδώ το φετεράκι, το τηλεγραμματάκι, ωραίο από Δημητριάδη που έχει βάλει τους 4 πόντους για τους Brazzers. Καχόπουλος, Σπυρόπουλος. Βάλα για τους Brazzers. Ο
θέλει να βγει γρήγορα στον εμφυλιασμό της Κάστης, τον Τριβακό. Τριβακός στον Δημητριάδη, μόνος του κάτω από το καλάθι, κάνει το 6-9. Και τους 6 πόντους ο Δημητριάδης από την ομάδα των Brothers. Ένα μικρό ξεκίνημα και Αχόπουλος κράτησε. Πάνε δύο για παγίδα, βγάζει και τον Σπυρόπουλο, προσποιήθηκε στον Πλυντσί, πάσα. Τον Γιαχόπουλο προσπάθησε, την ήθελε σκαστή, δεν έφτασε, το κάνε φάουλ ο Δελβακός. Ο Πλυντσί επαναφέρει, ο Κοτσόλ πήγε από κοντά του. Μπάλα στο Σπυρόπουλο, προσποιήθηκε. Μάτισε, μασαρεστόν και Λεπούρη, ο οποίος κάτω από το καλάθι αστοχή, αλλά παίρνει το φάουλ και θα έχει την ευκαιρία να πάει στην γραμμή της φιλοαθροπίας για, για τις πρώτες βολές του παιχνιδιού σε αυτά τα 5 λεπτά της πρώτης περίοδου. Βάζει την πρώτη και Λεπούρης, 6-10. Στην δεύτερη, rebound από τον Δημητριάδη. Δεν βάζω ίδιος. Δημητριάδη να πετάξει την μπάλα πάνω και από το ρολόι που δείχνει το χρόνο επίθεσης. Φύγει η μπάλα. Σύντατο πλέον ήταν ιδανικό. Έδειξε και ότι παραπάτησε ο Δημητριάδης. Σόλις προσποιήθηκε ωραία, κάνει ωραίο το τελείωμα, είναι μέσα, 6-12. Ωραία προσποίηση, γρήγορο το play-up τον Κοτσόλη. Σταμάτησε ο Πολυχρονόπουλος, εκτέλεσε για 3, αστόχησε, rebound από τον Τριβάκο, κάτω από το καλάθι αστοχή, βάζει με τον εαυτό του, πάσα του Κοτσόλη στον Σπυρόπουλο. 6-14, πολύ ωραία baseball pass. Ο Κοτσόλης είναι πολύ καλός με τα χέρια. Το έχει αποδείξει και στο παρελθόν σε άλλο άθλημα. Με τις πάσες. Ο Ζωνόπουλος είχε διάδρομο, τελείωσε τη φάση. Αλλά όμως ήταν το χαζί την μπάλα. Στόχησε. Θα έχει την ευκαιρία να εκτελέσει δύο βολές ο Χρονοβουλός. Αλλαγές, θα βγει ο Τριβάκος και θα περάσει ο Καλαϊτζής. Βάζει την πρώτη ο Πολυχρονόπουλος. Και τη δεύτερη, 8-14. Έχετε σκηνά με τον Κελεπούρη, που φύγει η μπάλα προς τη μην, Σπυρόπουλος το αναφέρει, ξαναπήρε την μπάλα στο αργία 3, αστοχή, στεφάνει μπάλα rebound από τον Πολυχρονόπουλο, θέλει να τρέξει στον εθνιδιασμό η μπάλα στον Πίλτσι, μέχρι το lay-up, 10-14. Σπυρόπουλος Κοτσόλης, λύθηκε. Καχόπουλος, θα πέντε τον Πλυντσί, πετάγεται με Κοτσόλη. Έβγαλε ο ίδιος, παραδέχτηκε. Ατοχή για τους Brothers. 3-36 για την λήξη. Βάζει ο Πολυχρονόπουλος. Πλυντσίς. Μόνος ήταν ο Γαλαϊτζής. Ο Στάρι τον Κελεπούρη και βάζει ένα ωραίο καλάθι για το 12-14. Μειώσανε οι Brothers. Κοτσόλης με Σπυρόπουλο παίξανε ωραία. Ξανά ο Κοτσόλης, Δημητριάδη. Σουτάρε και ευστόχησε. Πολύ ωραίο αυτό το καλάθι από τον Κοτσόλη. Το έχει και από την γραμμή των βολών. 12-16.
Πίλτσι στη γωνία. Καλετζής παίρνει θέση, κάνει σκύνο, Πίλτσι βγήκε διάδρομο. Τελειώνει τη φάση, αστοχή, Καλετζής στο rebound, κάτω το καλάθι, αστοχή για το 14-16. Πότο πότο το παιχνίδι αρχικά. Στα πρώτα πρώτα, 8 λεπτά. Κυρόπουλος, πάσα στον Ενωτή, φάουλ από τον Ταϊκό. Αλλαγές, βγαίνει ο Πίλτσις και μπαίνει με το νούμερο 86 ο Μποτσαρίς για τους Μπραζές. Στο παρκέ, για να δώσει κάποιες ανάσες στον Πίλτσι. Πανιώτης, αφαίρει, κολλής. Φερώνει τον Κυρόπουλο, Κυρόπουλος κρατά, σταμάτησε. Ψάχνει τη Λογιέζ, βρήκε την μπάσα για τον αφύλακτο Κιαχόπουλο στη λήξη του χρόνου. Επίθεση στον Γκρίφινς, βάζει ένα ωραίο τρίποντο και κάνει το 14-19. Κιαχόπουλο εδώ είναι αυτό εκεί. Από εκεί έχει βάλει άλλα δύο. Τριάδης, η γωνία. Για τρεις ο Μποτσαρίς αστοχή, το πρώτο του στο παιχνίδι. Παρενεύει και ο Πολυχρονόπουλος, δεν πέρασε την μπάλα για τον Σπυρόπουλο. Σταμάτησε ο Πολυχρονόπουλος, εκτέλεσε και αστοχήσε. Μια γρήγορη πάσα ξανά ο Πολυχρονόπουλος. Για τρεις πάσες, πάσα στον Δημητριάδη. Εκτέλει για το 16-19. Άφησε την μπάλα γενικά, ο Γαλάθη. Ανιώδης. Ο Πουλιός. Τσόλης. Ωραίο το σουτ ξανά από το elbow. Αυτό το σουτάκι το γλυκό το έχει. Το έχει αποδείξει μέχρι στιγμής. 16-21. Άιτος βγάζει έξω. Προσποιήθηκε ο Μποτσαρίς. Θα πασάρει στο Δημητριάδη. Τώρα το κάνει. Σου τριών πόντων από την κορυφή. Θα το χάσει. Rebound από ποιον, από τον Κοτσόλη. Σπυρόπουλο, 43 δευτερόλεπτα ακόμα για την πρώτη περίοδο. Σπυρόπουλο με Πολυχρονόπουλο απέναντι στον Βιλτανιώτη. Παρενέβηκε ο Μποτσαρίς και βγάλε την μπάλα έξω. Πρώτη φτάση στον οπλισμένο για σου Βιλτανιώτη. Κάνει και κάποιο ακροβατικό εκεί για να πιάσει την μπάλα που έχει πάει κάτω στην κερκίδα. Τσόλης, Πυρόπουλος. Είναι από τον Γελεπούρη και Αχόπουλος για τρεις. Μέσα και αυτό. 16-24, 20 δευτερόλεπτα, μια ολόκληρη επίθεση. Μπράζες. Ο Γρανόπουλος βγάζει έξω. Πατάει, δεν πάτησε τελικά. Για τρεις απαντάει ο Χαΐτος. Σπυρόπουλος, λήξη του χρόνου. Έχει καμία τύχη. 19-24, λήξη της πρώτης περίοδου. Επιστρέφουμε σε λίγο για την δεύτερη. Ήρθαμε λοιπόν για την έναρξη της δεύτερης περίοδου. Χάιτο. Φτάρει για δύο να στοχεί. Rebound από τον ίδιο. Πρόλαβε. Α, όχι. Πρόλαβε. Γιατί είναι συνέχεια. Σπυρόπουλος. Το σποιήθηκε ο Ντανιώτης. Πάσα δεν ήταν γαλή για τον Σπυρόπουλο που συγκράτησε τον αγωνιστικό χώρο. Στα ρηγιά τρεις ο Κοτσόλης. Δεν καμία τύχη αυτό το σουτ. Και διάδρομο πολύ χρόνο που σε λέει τη φάση αυτό και σε bound of gun από τον Κοτσόλη, ο οποίος θέλει να τρέξει την ομάδα του. Θα κάνει ωραία πάσα στο Σπυρόπουλο, θα προσποιηθεί στον Τριβάκο, θα σπάρει τώρα για δύο, θα στοχίσει την πάνω από τον πολύ χρόνο που. Μποτσαρίς.
δεν έφτασε. Ο Πούλος για τρεις. Πάνω τώρα από τον Πίλτσι. Πίλτσις πέρασε. Πήγε μέχρι το Λεγιά, τελείωσε κάτι αριστερό. 21-24. Τσόλις. Ωραίο, ξανά αυτό το σουτ. 21-26. Και διάδρομο, όχισε. Rebound από τον Κοτσόλη, ο οποίος ξαναπετάει μια πάσα προς τον Σπυρόπουλο, τον βρήκε. Περιμένει ο Σπυρόπουλος στους συμπαίχτες του. Προσποιήθηκε, βγάζει έξω για τον Τιτανιό του Στάρι για τρεις και αστοχή. Rebound από τον Μποτσάρη. Άιτος. Παρενέβη εκεί. Δεν έκοψε κανείς, ρίξε ο Τσαρίς, κράτησε την μπάλα, την έβγαλε έξω τον Βουλουφανόπουλο, 3-4 για λίξη της επίθεσης, 3 Βουλουφανόπουλος πήλτσε στη λήξη του χρόνου επίθεσης στα στοχή. Επαναφέρει ο Χάιτος ο rebound, λοιπόν, 14 ακόμα. Βάγκος. Βολές. Και time out, στρέφουμε σε λίγο. Έφτασαμε από το time out, στις βολές ο Γρυβάκος. Και την το αντιαθλητικό φάουλ που έδωσε καθώς κατέβασε το χέρι του εκεί. Για το 23-26 time out ήταν ανασυγκέντρωση αυτό. Πόντι που φέρουν τη διαφορά στους 3. Αλλά στα πόδια του Δημητριάδη που πετάει μια φάση στον Πολυθρονόπουλο, θα πάει μέχρι το layup. Θα τελειώσει τη φάση για το 25-26. Σπυρόπουλος. Έκλεψε πολύ μαχητική φάουλ του Κοτσόλη για να μην δούμε τον ενδιασμό Πολυθρονόπουλος και Πίτσης που περίμεναν. Κάποια λάθη από τους Γκρίφινς έχουν φέρει τη διαφορά εκεί. Μητριάδης. Χάσει το καλάκι. Κοτσόλης εκεί, ο Γαλατζής γυρνάει, αλλά δεν κοίταξε που ήταν και αστόχησε. Κοτσόλης. Η κατοχή για τους Γκρίφινς. Σπυρόπουλος. Κατάει, γυρνάει ωραία και τελειώνει. Πάση με το δεξί για το 25-27. 28. Πολυθρονόπουλος κατεβάζει. Βγάζει έξω, 45 για τον Δημητριάδη, πρόλαβε εκεί. Δημητριάδης κρατάζει, κάνει κάποιο screen, κάποιον στη ρακέτα, σηκώνει για τον Πίλτσι, μόνος του, αστοχή, rebound από τον Μπότσαρη, τελειώνει τη φάση, άστοχα, Κοτσόλης στο rebound. Τανιώτης προσποιήθηκε, ο Αδόπουλος, ωραία η άμυνα, καλή άμυνα από τους, για τους
Blazers. Πολύ καλή άμυνα, ανάγκασαν τον Βιλτανιό να κάνει λάθος πάσα. Μπρος πίσω έγινε, οπότε... Οπότε αυτή η άμυνα ήταν καλή. Μονόπουλος, Δημητριάδης για τρεις, κακό το σουτού. Θα βγει ο Πολυχρονόπουλος, θα πάρει κανείς ανάση, έχει δώσει πάρα πολλά στο παιχνίδι. Μπει ο Χαϊκός. Περνώντας τα σκλήνω ο Παπαδόπουλος και παίρνει σου τριών πόντων, 45 μέρειες, είναι κακό. Αυτός σταμάτησε. Αγγείς, ποτσαρείς. Και διάδρομο πέταξε την μπάλα στο ταμπλό. Έκανε το τελείωμα, βγαίνει 3-1. Ο Κοτσόλης τρέχει, σπιντάρει. Παρεμβαίνει και ο Πίλτσης από το... Πριν τελειώσει τη φάση ο Κοτσόλης, Πίλτσης τον Δημητριάδη με το ταμπλό. 27-28 και 4 λεπτά ακόμα για την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Σπυρόπουλος. Ραγιαννής, Σπυρόπουλος. Πάολα από τον Μποτσαρή. Μετράει η φάση. Time out. 43-42, 27-28 το σκορ, μπροστά πάντα οι Griffins, τρέχουμε σε λίγο. Πάμε, αναφορά. Ο Πύλος. Σαν τον Κοτσόλη, και και βοήθεια εκεί από Πίλτσι. Και Αλατζή. Της ανέβαζε έτσι ο Δημητριάδης. Απέναντι στον Χάι το ψητάρι για τρεις και το βάζει 30-28 μπροστά οι Μπράζερς για πρώτη φορά στο παιχνίδι μετά από 17 λεπτά παιχνιδιού. Περνάνε μπροστά στο σκορ. Σπυρόπουλος κάνει μέσα έξω ο Κοτσόλης και φάλα από ποιον από το Δημητριάδη έγινε πριν πάρει το βήμα και από έπρεπε στο καλάθι. Γιαχόπουλο. Σπυρόπουλος. Ψάχνει, βρήκε τον Παπαδόπουλο. Σκρίνει από τον Καραγιάννη. Παπαδόπουλος χάνει. Μπάλα παραμένει. 5 δευτερόλεπτα για τους Γκρίφιν να εκτελέσουν μια επίθεση. Σπυρόπουλος. Παπαδόπουλος θα εκτελέσει για 3 από τη γωνία. Θα στοχίσει. Ριμπάουντ από ποιον? Τον Μπότσαρη. Πάσα όμως δεν περνάει από τον Γιαχόπουλο. Ωραία η πάση στον Καραγιάννη, φάουλ από τον Γαλατζή. 2-29 για την λήξη του ημιχρόνου. Μπροστά είναι η Μπράζα στο σκορ με 30-28. Στο τελευταίο τρίποντο του Χάιτσου. Γιαχόπουλος επαναφέρει, θα πασάρει στον Σπυρόπουλο. Είναι τον Καραγιάννη, ο Σπυρόπουλος σταματάει, ψώνει για τον Καραγιάννη μέσα στην ρακέτα. Κατοχή και 7 δευτερόλεπτα για επίθεση για τους Griffins. Και αλλαγή θα γίνει μετά την επαναφορά, ψάχνει επιλογή. Ο Γιαχόπουλος βρήκε τον Παπαδόπουλο, ο οποίος στόχησε. Ωραία αυτή η φάση, αλλά δεν είναι φόκηση, είναι το λάμπλιο. Παπαδόπουλος, με μόνος του. Θα βάζει ο Δημητριάδης, υψώνει για τον Πίλτσι. Πίλτσις ψάχνει, αμυλώνει εκεί. Ψάχνει ωραία πάσα στον Χάιτο στη γωνία, προσποιήθηκε. Σούταρε
αστόχησε. Rebound από τον Ποτσόλη, έψαξε τον Σπυρόπουλο, δεν τον βρήκε. Αρχικά κατεβάζει όμως την μπάλα, τώρα τον βρίσκει στη γωνία, αποτελεί για 3 και το βάζει ο Σπυρόπουλος. 30-31. Μπροστά τώρα οι Griffins. Πίλτσις. Στην τουχάη του, να ελευθερωθεί ο Μποτσαρίς. Αλλά τελικά φτάνει στον Χάιτο. Βρίσκεται μια αλλαγή. Πίτσις, πολύ ωραία συνεργασία. Οι τρεις του Τριγωνάκη μέσα στη ρακέτα. 32-31. 1 και 19 για τη λήξη του ημιχρόνου. Σπυρόπουλος, καστή στον Παπαδόπουλο. Φτάχνει τον Καραγιάννη. Κάτω από το καλάθι. Φάουλ από το καλάθι. Συμπληρώσει τα 5 ομαδικά. Οι Blazers, όταν πάμε στις βολές, Καραγιάννη. Αστοχή στην πρώτη μπαλά φτάνει στο φάνι. Έφτασε στο ταμπλό. Δεύτερη. Άστοχη. Πούστηκε του Κοτσόλια τα χέρια. Πίλτσις. Αφέρει. Έχει πατήσει τη γραμμή. Ο Γαλατζής δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Την πάτησε. Και τη γραμμή. Και την επίθεση παραμεσή για την ομάδα του. Παραφέρει ο Παπαδόπουλος. Ανεβάζει ο Σπυρόπουλος. Μάτισε, σούταρ για δύο, αστόχησε, rebound από τον Κοτσόλη. Αστοχή με ταμπλό και τώρα το βάζει ο Κοτσόλης. 32-33, τώρα μπροστά οι Griffins. 45 δευτερόλεπτα για λήξη ημιχρόνου εδώ από το Μαζαράκι. Για την εξαναβολή αγωνιστική την 11η της Master League. Μπράζος με Griffins. Να γυρίσει ο Χάιτος και γυρνάει ωραία το κορμί του, το βάζει προς το καλάθι και βάζει και την μπάλα γλυκά για το 34-33. 21 δευτερόλεπτα, μια ήρεμη επίθεση ζητάει ο Σπυρόπουλος και ο Γιαχόπουλος. Μια ολόκληρη ήρεμη, έτσι. Είναι από τον Κοτσόνη, ο Γιαχόπουλος προσποιήθηκε, τελείωσε, αστόχησε. Θα τελειώσει τη φάση άστοχα. Μπάουν από το Σπυρόπουλο η πάσα. Άμα είχαν 2 δευτερόλεπτα ακόμα θα τελείωνε καλύτερα τη φάση. 34-33 το σκορ ημιχρόνου. Επιστρέφουμε σε λίγο για το δεύτερο. Επιστρέψαμε λοιπόν για το δεύτερο ημίχρονο και την έναρξη της τρίτης περίοδου ανάμεσα στους Μπράζερς και τους Griffins εδώ από το Μαζαράκι. Ένα παιχνίδι το οποίο τα τελευταία 2 λεπτά του ημιχρόνου πηγαίνει πόντο-πόντο. 34-33 μπροστά περνάνε οι Blazers. Στην επίθεση όμως βρίσκονται οι Griffins. Το Σπυρόπουλο ρεμποδίζει εκεί, κόβεται ψηλά, αλλά πήρε το rebound Κοτσόλης. Αυτός ανοίγει ξανά το σκορ στο δεύτερο ημίχρονο. 34-35. Αρχικά κόπηκε ο Σπυρόπουλος, τούρθει μπάλα πάλι μπροστά, πάσανε στον Κοτσόλη. Το είχε Τριβάκος, Πολυχρονόπουλος. Πίλτσις, πέρασε. Συνδυάδης έβρικε Πολυχρονόπουλος για 3 μέσα. 37-35. Αφύλακτος από τη 45. Ευστόχησε ο Πολυχρονόπουλος. Σπυρόπουλος και Γιαχόπουλος πριν από τον Κοτσόλη, ο οποίος δεν έχει βγει. Βγει ακόμα. Αντέχει. Κοτσόλης. Πάσα βόλεϊ εδώ από τον Τελεπούρη, κράτησε την πάσα στα 2-1, Σπυρόπουλος στη λήξη, μέσα ο Σπυρόπουλος στη λήξη επίθεση, 37-38 και κλέβει και την μπάλα από βιαστική πάσα του Πίλτσι. Τελεπής, Κιαχόπουλος κι άλλος του τριών πόντων, αστοχή με δεύτερη προσπάθεια η μπάλα να πήδει στο καλάθι, είναι μόνος ο Δημητριάδης, τελειώνει τη φάση, αστοχή ο Δημητριάδης μόνος του. Αλλά παλεύει, τώρα ξαναπετάει airball. Δυναμικό ξεκίνημα και από τις δύο ομάδες. 37-38 μπροστά η Griffins, Σπυρόπουλος.
Ντανιώτης για τρεις. Αστοχή. Ριμπάδο βγαίνει από τον Πολυχρονόπουλο. Θέλει να τρέξει την ομάδα. Δεξιά του είναι ο Δημητριάδη. Τώρα από του Πασάρη. Τελειώνει τη φάση. Αστοχή. Ριμπάδο βγαίνει από τον Χάιτο. Τι έδωσε ο Ρεφ. Φάουλ το έκανε ο Τσολής. Αλλαγή, βγαίνει ο Δημητριάδης, θα πάρει κάποιος ανάσης, Καλατζής μπαίνει. Φίλτσις, παραφέρει. Φίλτσις και ο Χαϊτός. Ωραίο το τελείωμα, όμως θα αναστοχώ. Ο Τσολής στο rebound, πετάει την μπάλα μπροστά. Λίγο δυνατή για τον Σπυρόπουλο, ωραία κίνηση, ωραία συνεργασία, οι δυο τους συνεργάζονται πολύ καλά. Και στο παρελθόν είχαν καλές συνεργασίες. Κατεβάζει ο Πολυχρονόπουλος, 37-38 το σκορ. Πίλτσις, Καλαϊτζής. Πασάρι στο Δρυβάκο, αστόχησε ριμπάνο τον ίδιο. Δεν είδε που ήτανε. Ο Τσόλης πέταξε την μπάλα για τον Σπυρόπουλο. Σπυρόπουλος έχασε την μπάλα από τον Πίλτσι. Πίλτσις πέρασε ωραία. Πασάρι στον Πολυχρονόπουλο. Πάνω ότι είναι ο Κελεπούρης, αστόχησε. Καλή άμυνα εδώ από τους Γκρίφινς. Καχόπουλος. Φάουλ και time out από τους Μπραζέρς. Επιστρέφουμε σε λίγο, 37-38, 7 και 16 ακόμα. Ζήσαμε λοιπόν από το time out των Μπραζέρς. 37-38 μπροστά οι Γκρίφινς τώρα. Το προβάδισμα ανακτάται συνέχεια και από τις δύο ομάδες. Πόντο, πόντο. Άιδος. Σταμάτησε, εκτέλεσε, αστόχησε. Rebound από ποιον, από τον Κελεπούρη. Πέταξαν πάλι μπροστά. Αφύλακτος ο Σπυρόπουλος. Με το δεξί, 37-30-40. Πολλές φορές το έχουν κάνει αυτό. Η τακτική είναι να πετάγεται baseball pass προς τον Σπυρόπουλο. Είτε από τα δεξιά, είτε από τα αριστερά που φεύγει μόνος του. Δεν πηγαίνει για το rebound, πηγαίνει πιο ψηλή. Οπότε δεν γυρνάνε γρήγορα οι Μπραζέρς. Και δύο φορές. Εντάξει, μπερδεύτηκε ο αμυντικός εδώ. Δύο φορές θα εκτελέσει ο Καλέντζης. Και κάνει το δεύτερο φάουλ του ο Ρεπούρης. Καλέντζης ευστοχή στην πρώτη, 38-40. Δεύτερη με ταμπλό, με άλλο τρόπο, 39-40. Σπυρόπουλος θα κατεβάσει. Καχόπουλος και οι δύο ομάδες, είπαμε, θέλουν την είσοδο στα play-off. Τετράδα που οδηγεί την Elite. Συνεργασία Κελεπούρη με Κοτσόλη, φάουλ στο σούτ του Κοτσόλη. Δύο βολές. Θα βάλει την πρώτη. Και τη δεύτερη, 39-42. Πολύ χρονόμενος κατεβάζει. Πίλτσις. Ριβάκος. Ωραία η πάσα στη γωνία για το Χάιντο που είναι μόνος του, εκτελεί. Αστοχή, rebound τον Κοτσόλη, ξανά Γιαχόπουλος θα κατεβάσει. Γίνουν 3 με 2 στον εμνηδιασμό, Γιαχόπουλος πασάρει, ξανά η σκασία που δεν πέρασε, την κατάλαβε ο Πολυχρονόπουλος. Και τώρα αυτός θέλει να βγάλει την ομάδα στον εμνηδιασμό. Πολυχρονόπουλος μέχρι το lay-up, αστοχή, Χάιντο στο rebound. Καλάφι, το βάζει, 41-42. Κόλλη στον Σπυρόπουλο, Γιαχόπουλος. Προσάτω ο Δρυβάκος.
Φτάρει για 3, διαστοχή, rebound με τον Καλαϊτζή. Χάιτος κατεβάζει. Πίτσις. Πήθηκε, κράτησε βήματα. Και time out από τους... Όχι, δεν έχει time out, όχι. Αλλαγή είναι. Βγαίνει ο Σπυρόπουλος να του δώσει κάποιες ανάσες ο Ιλδανιώτης. Ανεβάζει. Και μπήκε και ο Παπαδόπουλος. Και φάουλ. Για 3 μέσα 41-45, 5 λεπτά για τη λήξη της τρίτης περίοδου, μπροστά με 4 η Griffins. Αιτός τον Πίλτσι, πόδι από ποιον, από τον Τελεπούρη νομίζω. Τώρα η αλλαγή, θα μπει ο Δημητριάδης και θα βγει ο Γαλέντζης. Πίλτσις, Αϊτός, ψάχνει επιλογές, βγήκε πάλι τον Πίλτσι. Για τον Τρυφάκο, Πίλτσις βγαζεύει τον Δημητριάδη, σταριά 3, προσοχή. Πάμε πιο να τον Παπαδόπουλο, μέσα σε λίγο λιγόρια του μπάλα τον Τρυφάκο, ο οποίος την περίμενε αλλού. Καναπήδησε, βγαζεύει ο Βίλτα, 2 για 3, αστοχή, rebound από τον Αϊτό. Τρυφάκος και τώρα Πολυχρονόπουλος αποδέχεται της μπάλας, για να κατεβάσει ο ίδιος. Ο Χαϊτος προσπίθηκε, τελείωσε τη φάση, άστοχα όμως. Ο Παπαδόπουλος έφερε γρήγορα, έφερε σε δεύτερο χρόνο. Και ο Παπαδόπουλος ηρεμεί λίγο το παιχνίδι. Ο Παπαδόπουλος στην κορυφή για 3, μέσα και αυτό! 41-48! Δύο σερί τρίποντα από τον Παπαδόπουλο. Στήριξε ο Χαϊτος, στάρει από μέση απόσταση. Για στοχή, rebound από τον Κότσα. Σύνδεται τον είδε ο Τσόλης. Δεν τον κοίταζε. Δεν τον είδε, του λέει, ήταν σε νόμιο Βιλτανιώτης, εντάξει. Θα συμπνήσει εδώ. Τον Τρυφάκο στον Δημητριάδη. Κόβεται ψηλά από τον Κοτσόλη. Κάνει τα πάντα σήμερα και αυτός. Αλλά χάνει όμως την μπάλα τον Αλέξανδρο. Του πήρε την μπάλα ο Πολυχρονόπουλος. Τελειώνει τη φάση ο Δημητριάδης για το 43-48, 3 και 11 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Ένα υπέροχο παιχνίδι εδώ από το Μαζαράκι. Παπαδόπουλος τα screen από τον Καραγιάννη. Το παίρνει ο Παπαδόπουλος και διάδρομο, πάσε ποιον, Γιαχόπουλο. Το Κοτσόλι, τον Κοτσόλι δεν μπορεί, ο Γιαχόπουλος την πήρε. Λίγο το διάδρομο, το καλάθι θα μετρήσει. Είναι στο πρώτο βήμα, λέει ο διαιτητής, καλάθι και φάουλ, 43-50 και μία συμπληρωματική βολή για ένα έμεσο τρίποντο από τον Γιαχόπουλο. Έχουν την ευκαιρία οι Griffins. Θέλω να δώσουν έμφαση στην άμυνα. Αστοχή όμως το και πολύ. Πίλτσις κατεβάζει. Πάμε στον Πολυχρονόπουλο. Κανένας τριακέτα, μόνο ο Δημητριάδης. Αυτός έδωσε την μπάλα, πήρε το φάουλ από τον Κοτσόλη, δύο βολές. Thank you.
Τριάδης θα χάσει την πρώτη. Και τη δεύτερη. Πάω να βγει τον Παπαδόπουλο και φάουλ του Πίλτσι. Και time out. 2:29 είναι η λήξη, 43:50 έχουν συμπληρώσει τα 5 ομαδικά. Οι Brothers, στρέφουμε σε λίγο. Στρέψαμε λοιπόν από το time out και όπου είμαστε εδώ στις γραμμές των Βόλων με τον Παπαδόπουλο. Να δέχεται το φάουλ από τον Πίλτσι σε ένα rebound. Και αυτό συμπληρώσα τα 5 ομαδικά, όπως είπαμε και πριν. Βάζει την πρώτη, 43:51. Και τη δεύτερη, 43:52. Και βάζει ο Πολυχρονόπουλος σε άμυνα ζώνης. Οι Γκρίφινς αυτό πέτυχε, κλέψαν την μπάλα, φάουλ από τον Δημητριάδη, οδηγούμαστε στις βόλες. Ξανά με τον Παπαδόπουλο. Θα χάσει πρώτη. Θα βάλει όμως τη δεύτερη. 43:53 η διαφορά για πρώτη φορά στους 10. Η μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι, Πολυχρονόπουλος. Η ζώνη συνεχίζεται 2-3. Αλλά φτάνει στη γωνία, βγαίνει ο Παπαδόπουλος στον Πίλτσι. Γιάννη βέβαια στον Μποτσαρή. Μποτσαρή για διάδρομο, παρεμπορίζει ο Κοτσόνη. Rebound από τον Γιαχόπουλο. Πάνω τον Παπαδόπουλος προσποιήθηκε. Βγάζει έξω, Καραγιάννης, Όπουλος, πριν από τον Καραγιάννη και από τον Κοτσόλη, double screen. Ωραία βρήκε τον Καραγιάννη, γύρισε ωραία, αλλά αστόχησε, rebound από τον Τριβάκο, 1:37. Ο Χρονόπουλος, foul από τον Παπαδόπουλο. Είχαν foul να δώσουν και το δώσανε, οι Griffins. Ο Τριάδος Πίλτσης, η ζώνη συνεχίζεται. Μαξίνης έχει βγει. Ολυχρονόπουλος, Ιατρής, αστοχή, Τριβάκος στο rebound. Δημητριάδης, αστοχή, rebound από τον Καραγιάννη. Παπαδόπουλος κατεβάζει. 1:15 για λήξη τρίτης περίοδου. Παπαδόπουλος, Ιατρής, μέσα! 43:56. Στους 13 η διαφορά, η μεγαλύτερη στο παιχνίδι συνεχίζεται. Φίλτσις απέναντι στον Μποτσαρή που σουτάρει αυτός για τρεις, αλλά το σουτ είναι κακό. Κοτσόλης θα τρέξει με τον Φίλτσι να παρεμπορίζει. Κοτσόλης κρατά, Καραγιάννης, Φιλτανιώτης προσποιήθηκε στον Μποτσαρή. Πάσα πίσω από την πλάτη. Καχόπουλος 37 δευτερόλεπτα, απομένουν 10 για επίθεση. Κοτσόλης κάνει screen. Καχόπουλος ελευθερώνεται και σουτάρει για τρεις. Αστοχή όμως, ο Ιωαννόπουλος στο rebound. Αριστερά του είναι ο Μποτσαρής, θα προτιμήσει ποιον. Τον Δημητριάδη που τελειώνει τη φάση, έστωχα. Για το 45-56, 18 δευτερόλεπτα. Μητανιώτης ανάμεσα από δύο. Πέρασε, Καγόπουλος, ολόκληρη επίθεση θέλει να γίνει. 19 για λήξη. Ψάχνει κάποιον, πήγε τον Καραγιάννη. Πάσα είναι εκεί αρχικά, στη λήξη του χρόνου, ο Παπαδόπουλος προς καμία τύχη αυτό το σουτ. 45-56, λήξη τρίτης του περίοδου. Επιστρέφουμε σε λίγο για την τέταρτη. Ήρθαμε πίσω για την τέταρτη και τελευταία περίοδο. Επαναφορά και επίθεση για τους Brothers. Η ζώνη συνεχίζεται. Από τους Griffins, 2-3, Δημητριάδη, του μπήκε ο Σπυλώνας εκεί για να σπάσουν τη ζώνη, εύστοχο το καλάθι για το 47-56. Κανιώτης προσθήσει, δεχτεί τον χτύπημα από τον Πολυχρονόπουλο, δεν έδωσε φάουλ, εντάξει, δεν το ήθελε. Θα πάνω στη φάση αυτό, 47-56 το σκορ.
Σωστά. Griffins πάρει μια διαφορά, αλλά το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ο Ζωνόπουλος μόνος του, ξεχασμένος ο Γαλαϊτζής, κάτω από το καλάθι αστοχή και με τη δεύτερη προσπάθεια Τσόλης, φάουλ από τον Πολυχρονόπουλο. Δεν τον άφησε να τρέξει. Είχε και αριστερά τον Γιωχόπουλο, δεν τον είδε, είχε κατεβάσει το κεφάλι. Κακόπουλος πάει το σκηνό Μητριάδης και Κακόπουλος με το στόμα του αστοχή, ριμπάντο τον Ποτσόλη, κρατάει, βγάζει τη γωνία, Βλιτανιώτης για τρεις, μέσα 47-59, ξεχασμένο στη γωνία. Δεν τον ξεχνάς αυτόν, τον παίκτη. Χρονόπουλος, Μητριάδης, προσποιήθηκε, τελείωσε. Την μπαλά δεν του κάνει το χατήρι, βγήκε και βγήκε. Τυφογυρνώντας στη Στεφάνη, θα πάρει όμως τις δύο βολές, το φάουλ. Την πρώτη θα την χάσει. Το 47-59 θα παραμείνει χάνοντας και την δεύτερη βολή ο Μητριάδης, ίσως και να βιάστηκε λίγο να μπορούσε να πεις κάπως ανάσες, λύση, ένα εκτελέσει, Μητριάδης Τσόλης, προσποιήθηκε στον Μητριάδη, βγάζει έξω, Μητριάδης ξανά για τρεις, αστοχή σαν πάσα στον Καραγιάννη, που έφυγε βάλα το χέρι. Σπυρόπουλος θα περάσει ξανά στο παρκέ και θα βγει ο Λιτανιωτής. Κατεβάζει ο Πολυχρονόπουλος και είναι το Δημητριάδη. Ο Πολυχρονόπουλος βγάζει στον Πίλτσι. Πίλτσις αναζητά, σταμάτησε, πασάρε στον Μποτσαρί, καθί στον Καλαϊτζή και ο Μποτσαρίς. 10 για λήξη. Ο Τσαρίς, πασάρει στον Πίλτσι, τελειώνει η φάση. Αλλά δεν θα βάλει το καλάθι. Ο Αγόπουλος πέρασε τον Ποτσαρί. Τριπλές. Τσαρίς για τρεις και αστοχή ο Τσαρίς. Μητριάδης ελευθερώνει για τον Πολυχρονόπουλο. Σταμάτησε ένα βήμα πίσω Πίλτσις. Το ένα χέρι πάνω στον Μπότσαρη, σουτάρει για τρεις και αστοχή, ριμπάνω τον Πίλτσι, μόνο στον Δημητριάδη. Τώρα ξανά για τρεις αυτός, άστοχος, Καραγιάννης, θέλει να τρέξει είναι γρήγορα, δεν είναι οργανωμένη άμυνα. Κοτσόλης, καστεί ωραία για τον Σπυρόπουλο που αστοχεί. Κοτσόλης το βάζει με τη δεύτερη. Εντάξει, δεν την περίμενε αυτή την πάσα, θα περάσει. 47-61. Μονόπουλος για τρεις, airball. Αλλαγές, είναι ο Πολυχρονόπουλος και μπαίνει ο Χαΐτος. Βάζει ο Παπαδόπουλος. 6-50. Παπαδόπουλος, Τσόλης, Καραγιάννης, κόβεται με φάουλ από τον Καλέτζη. Κατέβασε τα χέρι, που λέει ο διαιτητής. Τριβάκος, θα μπει και θα βγει ο Δημητριάδης. Δύο βολές για τον Καραγιάννη, θα χάσει την πρώτη. Τα 62, Χαΐτος κατεβάζει για τους Brothers. Θα ρισκαστεί στον Τριβάκο.
Πάσα στον Καλαϊτζή. Άστοχα όμως. Τελειώνει τη φάση. Ξανά ο Κοτσόλης πετάει για πάσα με το ένα χέρι. Έχει υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τον χρόνο. Ο Κοτσόλης ευστόχησε σε ένα στο τριών πόντων από τα 8 μέτρα. Ένα time out θα διακόψουμε για λίγο για να φτιαχτεί ο χρόνος. Επιστρέφουμε. Κάποιο τεχνικό πρόβλημα υπήρξε στον χρόνο, διορθώθηκε. Λεπτά σκαστή η Καραγιάννη, δεν την περίμενε από τον Κοτσόλη. Ποστάρι και τελειώνει τη φάση αυτός. Για το 47-64, ο χρόνος κυλάει κανονικά. Αίτος, ποσάρι. Καλαϊτζή. Αίτος. Βρυβάκος. Καλαϊτζής. Τελειώνει και αυτός τη φάση για το 49-64. Έχει ένα λάθος που είναι γραμματεία. Ωραία, υπάρχει του Καραγιάννη, αλλά ο Παπαδόπουλος δεν εστόχισε. Αϊτός. Λαϊτζάκης. Βρυβάκος. 51-66. Κυρόπουλος. Παδόπουλος, ξανά στο Σπυρόπουλο που σουτάρει για τρεις. Το χι, ριμπάνω τον Τριβάκο, Αΐτος θα τρέξει. Πάω όλο τον Σπυρόπουλο. Αλλαγή θα βγει ο Καλαϊτζής και θα μπει ο Αγγέλης. Κάποια λεπτά συμμετοχής. Αϊτός. Ο Τσαρής. Ταρή για τρεις. Στοχή. Rebound από τον Κιαχόπουλο. Κιαχόπουλος. Για τον Κοτσόλη. Κιαχόπουλος κρατάει με πάνω τον Αγγελή. Ταρή για ροκές. Για το 51-69, για τρεις ήταν, συγγνώμη. Η ζώνη θα συνεχιστεί από την ομάδα των Γκρίφινς, από όπου του βγαίνει. Τσάρις, Βίλτσις και διάδρομο. Ωραίο το τελείωμα του. 53-69, 3-47 για την έλεξη. Ο Σπυρόπουλος κινήθηκε για αγώνια, αλλά δεν τον βρήκε ο Κιαχόπουλος, Παπαδόπουλος. Αλλά και Αχόπουλος, σπίτι και στον Αγγελή. Τελείωσε τη φάση και έβαλε ένα υπέροχο καλάθι με ταμπλό. Αλλά έχει πέσει κάπως άτσαλα. Εντάξει, είναι, σηκώνεται. Εντάξει. Τριβάκος άφησε την μπάλα γλυκά για το 55-71. Παπαδόπουλος. Και ένα από τον Κοτσόλη. Κιαχόπουλος. Κοτσόλης. Με ταμπλό προσπάθησε να βάλει το καλάθι. Αστόχησε όμως, αλλά θα πάρει δύο βολές. 2-57 για την λήξη. Βάζει την πρώτη ο Στέφανος Κοτσόλης. Και τη δεύτερη, 2-2, 55-74.
ο Τσαρίς. Τα πόδια του Κοτσόλη. Φτάχνει το χαϊτό. Σταμάτησε, σούταρε στο χισέρι, πάνω τον Γιαχοπούλο. Τώρα τον βρήκε το Σπυρόπουλο. Ο Τσολής Σπυρόπουλος, Παπαδόπουλος μόνος του. Ωραία αυτή η συνεργασία, 55-75. Η διαφορά πήγε στους 20. Έχουν καθαρίσει την υπόθεση νίκη. Οι Griffins, μια σημαντική νίκη για αυτούς, είναι, βρίσκονται σε ανωδική πορεία για την συνέχεια και την πρωτοθλήματος. Καχόπουλος θα βγει και θα μπει στη θέση του με το νούμερο 8, ο Χρόνης. Πάρει και αυτός κάποια λεπτά συνεδογής. Τώρα γελεί ο Χρόνης. Έτσις. Εκεί rebound από τον Κοτσόλη και foul από τον Αγγελή. Δύο δέκα για την λήξη του παιχνιδιού. 55-75 το σκορ μπροστά πάντα. Ξανά μάλλον οι Griffins. Καραγιάννης αποστάρει, ωραία το γύρισμα. Πάλι το καλάθι με το δεξί μπροστά σε αντίπαλο. 55-77. Αϊτός. Λιβάκος γύρισε. Γύρισε. Και τελείωσε τη φάση. Για το 57-77 αλλαγή. Θα βγει ο Κοτσόλης. Δυνατά πολύ καλή εμφάνιση σήμερα από τον ίδιο. Κάτσε λίγο στον πάγκο, πάρει κάποιες ανάσες. Τώρα του παιχνιδιού, κύριο Βιλτανιώτης. Σπυρόπουλος. Τα τελευταία λεπτά ελευθερώνει τον δασκηνό ο Παπαδόπουλος. Βιλτανιώτης είναι μόνος του. Προσποιήθηκε, βγάλε στο Σπυρόπουλο, 45-3, αστοχή, ριμπάμπο του Βάκο. Κίτσις, 1-20, βγήκε διάδρομο, πήγε με το λεϊά, μετά αριστερό, αστόχησε. Μαμόν, από ποιον, από τον Χρόνη. Σπυρόπουλο Βιλτάνιο, του δεύτερο σπαρί, περιμένει. Το κάνει και λίγο το χρόνο. Παπαδόπουλος, είναι ο Καραγιάννη, Παπαδόπουλος. Παίρνει τώρα στο 3 πόντων και αστοχή η ριμπάνω τον Μπότσαρη. 50 δευτερόλεπτα απομένουν για την λήξη του παιχνιδιού. Αγγελής πάρει ένα στο 3 πόντων. Το χάσει, ριμπάνω το Χρόνη. Παπαδόπουλος. Περάσει το κέντρο Σπυρόπουλος. Χρόνης προσποιήθηκε. Σπυρόπουλος για 2, το χάσει και αυτό. Αίτος, τελευταία επίθεση δεν θα γίνει, αυτός θα περάσει το κέντρο. Αυτό είναι το τελικό σκορ ουσιαστικά του πρώτου αγώνα μεταξύ τους. Όχι, θα παίξει λίγο Αίτος, 14 Δρυβάκος, Μποτσαρής, Αίτος. Σπίθηκε, σούδαρε. Λήξη του παιχνιδιού, 57-77 στην πρώτη μεταξύ τους αναμέτρηση λόγω εξαναβολής. Ήταν αυτή η αγωνιστική. Νικητές οι Griffins, σημαντική νίκη αυτή. Ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση εδώ από το Περιστέρι και το Μαζαράκι. Στρέφουμε με τις αυριανές αγωνιστικές, ήταν αυριανά παιχνίδια και από εδώ και από τα άλλα γήπεδα. Καλή συνέχεια, γεια σας.